Λοιπόν, ξεκίνησα σε ηλικία 19 ετών, όταν έφυγα στο εξωτερικό, μέσα από πολύ πόνο, διότι είχα χάσει τη μητέρα μου σε μικρότερη ηλικία, είχαν χωρίσει οι γονείς μου, υπήρχαν πολύ μεγάλα οικογενειακά προβλήματα και ξεκίνησα, δηλαδή αναρωτιόμουν τι συμβαίνει, γιατί πεθαίνουν οι άνθρωποι, τι συμβαίνει πέρα από το θάνατο. Πολλά προβλήματα υπαρξιακά. Ήδη από 10 ετών ήμουν, θυμάμαι, και πριν πεθάνει η μητέρα μου, αναρωτιόμουν και έλεγα πού υπάρχει θάνατος, πού πάνε η ζωή ή πού πάνε οι άνθρωποι μετά το θάνατο. Και έτσι, δηλαδή, ψαχνόμουν από παιδάκι ουσιαστικά. Και έφυγα, πήγα στο εξωτερικό, όπου έζησα σε μια χώρα η οποία ήταν πολύ ανεπτυγμένη σε θέματα διατροφής, βιολογικής καλλιέργειας και ξεκίνησα σιγά σιγά να διαβάζω, ώστε να μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Πρώτα ξεκίνησα μέσα από τη διατροφή, να καταλάβω τι σχέση έχει η διατροφή με το σώμα μας, τι επίπτωση έχει στην υγεία μας, γιατί βασικά το θέμα της υγείας με απασχολούσε τότε. Και σιγά σιγά, ως διαμαγείας, διάφοροι άνθρωποι ερχόντουσαν στη ζωή μου, σαν οδηγοί, για να με οδηγήσουν σε ένα βήμα όλο και περισσότερο. Στην αρχή ήταν η διατροφή, μετά άρχισε να μπαίνει το θέμα της συναισθηματικής ισορροπίας και σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω πάρα πολλά πράγματα. Παρακολουθείς τώρα κάποιο μάθημα στην αρμονική ζωή? Λοιπόν, την αρμονική ζωή τη γνώρισα πριν από 1,5 χρόνο, ενώ είχα ξεκινήσει ήδη να κάνω αυτογνωσία, θα έλεγα, με μια κοπέλα, με μια ψυχολόγο, πριν 1,5 χρόνο, άρα 3 χρόνια από τώρα. Και είχα ήδη προχωρήσει πάρα πολύ και γνώρισα τον Μπομπ μέσα από μια ομιλία, πριν 1,5 χρόνο ακριβώς. Και μου έκανε εντύπωση εκείνη την Τετάρτη, όταν καθόμουν μάλιστα από εκεί και ένιωσα την ταύτισή μου με τα λόγια που έλεγε ο Μπομπ. Και λέω, οκ, εδώ αυτό κάτι σημαίνει. Και ξεκίνησα από τότε, έκανα σεμινάρια καλοκαιρινά στη Μυρινούντα και μετά παρακολούθησα το πρώτο χρόνο αυτογνωσίας, άρα είμαι στο δεύτερο χρόνο αυτογνωσίας αυτή τη στιγμή. Και αν θες να με ρωτήσεις για τις αλλαγές που έχω δει στη ζωή μου, ναι. μία μόνο λέξη ουσιαστικά περικλεί τα πάντα, η λέξη μεταμόρφωση. Δηλαδή? Μεταμόρφωση σε όλα τα επίπεδα. Σε σωματικό, σε συναισθηματικό και σε νοητικό και σε πνευματικό. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτό που κάνουμε στην αρμονική ζωή περικλεί, δηλαδή βλέπει την ύπαρξη από όλες τις πλευρές, το οποίο δεν το αντιμετωπίζουν άλλες σχολές έτσι. Για μένα έχει τεράστια σημασία αυτό, διότι απαντούσα σε υπαρξιακά μου προβλήματα, τα οποία, όπως σου είπα, με απασχολούσαν από πάρα πολύ μικρή. Εφαρμόζεις κάποιες τεχνικές στο σπίτι σου, από αυτές που έχεις μάθει? Λοιπόν, εφαρμόζω. Εγώ είμαι ταγμένη στην αυτογνωσία και ειδικά ταγμένη στην αυτογνωσία του Μπομπ. Πραγματικά είναι σκοπός της ζωής μου, όχι μόνο για μένα, αλλά και για να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους. Πιστεύω ότι όπως άλλοι πάνε στη δουλειά τους το πρωί, ξυπνάνε και πάνε στη δουλειά τους, εγώ ξυπνάω και ασχολούμαι όλη τη μέρα με την αυτογνωσία. Θα μου πεις πώς μπορείς και το κάνεις αυτό. Πιστεύω ότι δεν είναι τυχαίο ότι όλα έχουν έρθει στη ζωή μου με τέτοιο τρόπο, ώστε να είμαι ταγμένη σε αυτό. Και για μένα και για τους άλλους. Αυτά που κάνω το πρωί είναι απαραίτητα η μισή λαμπάδα. Μισή λαμπάδα και αναπνοές. Στη διάρκεια της ημέρας μετά κάνω και γιόγκα το πρωί, κάθε πρωί. Όλο μαζί θα πάρει 3 τέταρτα, το πολύ 3 τέταρτα. Άρα ξεκινάς, το έχω ανάγκη. Δεν είναι ότι μας έχει πει ο Μπομπ να το κάνετε, το αισθάνομαι, το σώμα μου το έχει ανάγκη. Και μετά το μεσημέρι κάνω χαλάρωση και ρέικι, το οποίο εντάξει, το έχω μάθει από μόνη μου. Οπότε συνδυάζω χαλάρωση μαζί με ρέικι. Και επίσης κάνω EFT, πάρα πολύ EFT. EFT με επιλογές. Αυτό που λατρεύω είναι η εξισορρόπηση του εγκεφάλου και ειδικά αυτό που είχαμε μάθει πέρσι στο εσωτερικό παιδί, την εξισορρόπηση, αλλά που έχει σχέση με το που κατεβαίνουμε στη σπηλιά και ερχόμαστε σε επαφή με το εσωτερικό μας παιδί. Το βρίσκω μαγικό πραγματικά. Και επίσης κάνω Ho'oponopono πάρα πολύ. Αυτά τα 3 εστιάζομαι στο EFT και EFT επιλογές, στην εξισορρόπηση και στο Ho'oponopono. Και έχω δει τεράστιες αλλαγές. Τεράστιες αλλαγές. Βλέπεις κάποια DVD, διαβάζεις κάποια βιβλία? Διαβάζω όλα τα βιβλία του Μπομπ. Ναι. Παρακολουθώ όλα τα σεμινάρια του Μπομπ. Παρακολουθώ τα καλοκαιρινά σεμινάρια. Βασικά σου λέω, είναι η ζωή μου. Το λέω στην κυριολεξία. Είναι η ζωή μου. Σε σχέση με την αντιμετώπιση
αντιμετώπιση της αρνητικότητας των άλλων, έχεις δει κάποια διαφορά από τότε που... Αποστασιοποίηση, θα έλεγα. Αποστασιοποίηση με την έννοια ότι εγώ δεν είμαι υπεύθυνη της πραγματικότητας των άλλων και ότι για να είναι αρνητικοί άνθρωποι αυτοί έχουν κάποια μαθήματα να πάρουν, τα οποία ουσιαστικά δεν μπορώ να τους βοηθήσω αν δεν θέλουν ήδη να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Οπότε αποστασιοποιούμε μέχρι το σημείο να θέλουν εκείνοι να βοηθηθούν. Αν θέλουν να βοηθηθούν, είμαι ανοιχτή να τους βοηθήσω όσο γίνεται. Στο θέμα των δυσκολιών της ζωής μου, έχω δει τα πάντα με μια πολύ θετική και αισιόδοξη προσέγγιση. Δηλαδή πιστεύω ότι όλα όσα γίνανε και όσα δεν γίνανε, ήταν για να γίνει αυτό που είμαι αυτή τη στιγμή. Ή πραγματικά αισθάνομαι πάρα πολύ ευτυχισμένος άνθρωπος, με τεράστια δύναμη μέσα μου. Αισθάνομαι σε πνευματικό επίπεδο, μου έχει ανοίξει ένα άνοιγμα συνειδητότητας εκπληκτικό. Βιώνω, και δεν υπερβάλλω, βιώνω κάθε μέρα όλο και περισσότερο αυτό που λέω Μπομπ, τις ιδιότητες της θεϊκής μας πραγματικότητας. Δηλαδή, πραγματικά μέσα από τη γνωσία κατάλαβα ότι είμαστε πνεύμα, αλλά το βιώνω το πνεύμα που είμαστε. Δεν είναι στη θεωρία, ναι, είμαστε πνεύμα και δεν έχω μείνει στο επίπεδο των λόγων και της γνώσης. Αρχίζω και βιώνω πράγματα. Βιώνω και την εσωτερική μου αξία, και την εσωτερική μου δύναμη, και την εσωτερική μου ασφάλεια, και την εσωτερική μου ελευθερία και την εσωτερική αγάπη ανεφόρων. Όσο μπορώ, αλλά βλέπω ότι κάνω συνέχεια πρόοδους. Και αυτό εμένα μου δίνει απίστευτη ευτυχία. Και μου λέγανε παλιά για το θέμα της δουλειάς. Είχα θέμα με τη δουλειά, γιατί έβλεπα ανθρώπους πετυχημένους να έχουν κάνει καριέρες, αναγνώριση από κόσμο να έχουν. Και σκεφτόμουν και έλεγα, μα αυτή είναι η επιτυχία? Και η απάντηση μου ήρθε τώρα. Και για μένα αυτό που έχει σημασία, και λέω στον εαυτό μου, υπάρχει μεγαλύτερη επιτυχία από το να είσαι ο δημιουργός της ευτυχίας σου? Για μένα δεν υπάρχει. Και νιώθω μέσα μου ότι δημιουργώ, δηλαδή επειδή είμαι καλλιτέχνης από φύση μου, όλο το καλλιτεχνικό κομμάτι που έβγαζα σε διακόσμηση, σε λουλούδια, σε art de la table, το βγάζω τώρα μέσα στην αυτογνωσία και μέσα στο να δημιουργώ τον ίδιο μου τον εαυτό. Δηλαδή να δημιουργώ ομορφιά μέσα μου και για μένα και για τους άλλους. Να δημιουργώ ευτυχία μέσα μου και για μένα και για τους άλλους. Να δημιουργώ αυθονία μέσα μου και για μένα και για τους άλλους. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία. Κάποιες πνευματικές αλλαγές τις οποίες σκέφτεσαι έτσι? Είναι αυτές που σου είπα, ότι όχι απλώς έχω επίγνωση των πνευματικών αληθιών, αλλά και τις βιώνω όλες τις αλήθειες. Σε σχέση με το θάνατο, έχεις δει κάποια διαφορά σε πώς τον σκεφτόσουν, πώς τον σκέφτεσαι Λοιπόν, τώρα? στο θέμα του θανάτου έχω δρόμο μπροστά μου, διότι ακριβώς επειδή έχω ζήσει το θάνατο σε πολύ μικρή παιδική ηλικία, είμαι στο στάδιο της επίγνωσης αυτή τη στιγμή. Ακόμα δεν βιώνω. Δηλαδή, ναι, μεν βιώνω, βέβαια, καταλαβαίνω ότι υπάρχει ζωή μετά το θάνατο, ότι από αναδρομές που έχουμε κάνει και με άλλους ανθρώπους, βλέπω ότι η ψυχή δεν σταματάει εδώ, εξελίσσεται, έτσι. Και είμαστε εδώ για να εξελιχτούμε βασικά, να μάθουμε και να εξελιχτούμε και να προσφέρουμε. Αλλά στο διατάφτα, δηλαδή σου λέω πραγματικά, είδα ένα γατί χθες πεθαμένο στον δρόμο και έπιασε το κλάμα, έκανα μία μέρα να συνέλθω. Άρα αυτό μου αποδεικνύει, λέω γιατί μου ήρθε αυτό το γατί μπροστά μου, πραγματικά μου αποδεικνύει ότι έχεις δουλειά ακόμα. Αλλά τη στιγμή που ξέρω ότι είμαι στο δρόμο μου, αυτό έχει σημασία. Ο δρόμος έχει σημασία, όχι το αποτέλεσμα. Μας είπες κάποιες τεχνικές τις οποίες κάνεις μόνη σου, αλλά ποιες νομίζεις ότι σε βοηθάνε περισσότερο από όλες? Η EFT, το Ho'oponopono και συντονισμό, εξισορρόπηση, δηλαδή αυτά τα τρία τα κάνω συνέχεια. Ωραία. Και τι θα πρότεινες στους άλλους για να νιώθουν καλύτερα στη ζωή? Βασικά να έρθουν στον Μπομπ. Όχι, αστειεύομαι. Πραγματικά, βασικά πιστεύω ότι η αυτογνωσία είναι η βάση της ζωής μας και η βάση της ύπαρξής μας. Έχω κάνει σπουδές, έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα σε γνωστικό επίπεδο. Η εξέλιξη που έχω μέσα από την αυτογνωσία δεν συγκρίνεται με κανένα πανεπιστήμιο, με καμία γλώσσα, με καμία σπουδή, με τίποτα. Είναι η βάση της ζωής μας. Για μένα και δηλαδή πιστεύω πρέπει όλοι να ασχοληθούμε με την αυτογνωσία. Ωραία, και μια τελευταία ερώτηση. Ποιες αλήθειες ή σκέψεις σε βοήθησαν ή σε βοηθάνε περισσότερο? Ότι είμαι αιώνια ψυχή. Ότι είμαι αιώνια ψυχή αθάνατη και ότι όλοι οι άνθρωποι
γύρω μου. Είμαστε ουσιαστικά ενωμένες ψυχές σε εξέλιξη, σε διαφορετικούς ρόλους ο καθένας, με διαφορετικές ικανότητες και όλοι είμαστε εδώ για να εκφράσουμε τη θεότητα που είναι μέσα μας.